Ένα βίντεο που κυκλοφόρησε παρουσιάζοντας το δίκτυο των δορυφόρων Starlink του Elon Musk έχει διχάσει το κοινό. Κάποιοι φαίνονται εντυπωσιασμένοι, ενώ άλλοι τρομαγμένοι, καθώς φοβούνται ότι ο τεράστιος αριθμός των δορυφόρων θα έχει τελικά επιπτώσεις στον νυχτερινό ουρανό. Το Starlink φέρνει υψηλής ταχύτητας διαδικτυακή συνδεσιμότητα σε κάθε γωνιά του πλανήτη. Αυτό επιτυγχάνεται μέσω του δικτύου δορυφόρων που τοποθετούνται σε χαμηλή τροχιά γύρω από τη Γη. Ωστόσο, οι επικριτές επισημαίνουν τις πιθανές επιπτώσεις στην αστρονομική παρατήρηση, την αύξηση των διαστημικών σκουπιδιών, καθώς και την αλλαγή του τοπίου του νυχτερινού ουρανού. Υπάρχουν περίπου 9.000 αστέρια ορατά από τη Γη στον ουρανό και περίπου 5.000 δορυφόροι Starlink από τον Αύγουστο του τρέχοντος έτους. Οι πορτοκαλί κουκκίδες στην εικόνα αντιπροσωπεύουν τους δορυφόρους της υπηρεσίας Internet Starlink. Κάποιοι ειδικοί φοβούνται ότι τα ραδιοκύματα χαμηλής συχνότητας διαρρέουν στον ουρανό και βλάπτουν την ικανότητα των επιστημόνων να κάνουν αστρονομικές παρατηρήσεις. Τον ίδιο φόβο εκφράζουν και απλοί θεατές του ουρανού, οι οποίοι λένε ότι σύντομα οι δορυφόροι θα ξεπεράσουν τον αριθμό των αστεριών. Πολλοί άνθρωποι εκφράζουν τις ανησυχίες τους και την αντίθεσή τους μέσα από την πλατφόρμα X, πρώην Twitter, που ανήκει επίσης στον Elon Musk, όπως και το Starlink. Ένας χρήστης χαρακτήρισε το βίντεο καταθλιπτικό, προσθέτοντας ότι σε λίγα χρόνια οι δορυφόροι θα ξεπεράσουν τα ίδια τα αστέρια. Σχολίασε ότι δεν υπάρχει καμία επίβλεψη και ότι επιτρέπεται στους μεγαλομανείς να καταστρέψουν τον πλανήτη. Ωστόσο, ο Dr. Keith Chapman, ιστορικός επιστήμης και λέκτορας στο Falmouth University, έσπευσε να επισημάνει ότι αυτές οι πορτοκαλί κουκκίδες δεν είναι σε κλίμακα. Ο Chapman τόνισε ότι ένας δορυφόρος Starlink έχει περίπου το μέγεθος ενός τραπεζιού τραπεζαρίας και συνέχισε λέγοντας: «Το διάστημα δεν είναι υπερπλήρες. Απλά εμείς οι άνθρωποι είμαστε πραγματικά χάλια στην κατανόηση της κλίμακας και των αριθμών». Ένας άλλος θεατής έγραψε ότι το βίντεο δεν ήταν ιδιαίτερα εντυπωσιακό ή τρομακτικό, αλλά ότι κατέστησε σαφές ότι το Starlink θα συνεισέφερε σημαντικά στα διαστημικά σκουπίδια. Τα διαστημικά σκουπίδια ή διαστημικά συντρίμμια είναι οτιδήποτε έχει απομείνει από τους ανθρώπους και έχει κολλήσει στην τροχιά της Γης. Μπορεί για παράδειγμα να είναι ένα κομμάτι ενός κατεστραμμένου δορυφόρου ή διαστημικού σκάφους. Τα αντικείμενα στην τροχιά της Γης ταξιδεύουν με περίπου 15.000 μίλια την ώρα. Αυτή η ταχύτητα είναι αρκετά μεγάλη και αν ένα μικρό κομμάτι συγκρουστεί με δορυφόρο ή διαστημόπλοιο, θα μπορούσε να προκαλέσει σοβαρή ζημιά. Ο Διεθνής Διαστημικός Σταθμός χρειάστηκε πολλές φορές να κάνει ελιγμούς για να αποφύγει κομμάτια διαστημικών σκουπιδιών. Επομένως, οι επιστήμονες δεν ανησυχούν μόνο ότι ο αυξανόμενος αριθμός δορυφόρων Starlink θα αλλάξει το τοπίο του νυχτερινού ουρανού, αλλά φοβούνται ένα ακραίο συμβάν σύγκρουσης, όπως αυτό που πρότεινε ο επιστήμονας της NASA Donald Kessler το 1978. Είπε ότι αν υπήρχαν πάρα πολλά διαστημικά σκουπίδια στην τροχιά, θα μπορούσε να οδηγήσει σε αλυσιδωτή αντίδραση. Σε αυτή την περίπτωση, περισσότερα αντικείμενα συγκρούονται και δημιουργούν νέα διαστημικά σκουπίδια, σε σημείο που η τροχιά της Γης γίνεται τελικά άχρηστη.